ξένοι μείναν ανώνυμοι. Όποιον γνωρίζω καταστρέφω και δεν τα αντέχω ρε εσύ. Πιέζω με κάθε φορά που γράφω, μη πω κάτι παραπάνω και την αίσθηση προβάλλω. Θέλω να πω αλήθεια μα βγαίνει ψέμα. Είναι αυθόρμητο πλέον πως πέφτουμε μες στον πυθμένα. Ο δίσκος είναι αφιέρωμα για μένα και όσα ποτέ δεν μπόρεσα να πω σε εσένα. Οι δικοί μου ξένοι με άφησαν πίσω χωρίς κάποια καλή παρέστηση. Με κάναν να νιώθω ότι εγώ είμαι το πρόβλημα για αυτή την αίσθηση. Χόρεψα πάνω σε άσπρα πατώματα και με το αίμα μου όλα τα κοκκίνησα. Γιατί μόνο ματωμένος και κατακλαμμένος αυτή την τέχνη την προσκύνησα. Είναι περίεργο ξέρεις να σκέφτεσαι πως θα ήταν τα πράγματα αν δεν ήμουν εδώ. Ίσως να ήταν καλύτερα και ίσως να πρέπει να φύγω εντελώς πριν χαθώ. Έχει περάσει πολλές φορές η σκέψη από το μυαλό. Ότι ακουμπά καταστρέφω μόνος μου θα πέσω πριν να κάνω κι άλλο κακό και λέει. Οι δικοί μου ξένοι πιο μακρινοί είναι αυτοί που ζουν κοντά μου. Τους κοιτάζω, τους αγγίζω, τους μιλώ, τους ανοίγω την καρδιά μου. Οι δικοί μου ξένοι είναι ξεχασμένοι αλλά τους θυμάμαι ακόμα. Μαζί μου κρατά την εικόνα μέχρι να μπω βαθιά μες στο χώμα. Μια εικόνα που μου έδωσαν πριν από χρόνια αρχίζει να φεύγει το χρώμα. Σύνδεση σώμα με σώμα, έχω με τη μουσική και τα λόγια. Τα λόγια είναι φτώχεια, τα λόγια είναι περιττά. Έτσι μου λέγανε από παλιά, αλλά κάναν τα δυνατά. Όλα συμβαίνουν ξανά και ξανά, γίνονται απότομα ξαφνικά. Βγάζω ένα μήνυμα για όλους τους ξένους μου μέσα στο χώμα βαθιά. Και πηγαίνω από σπίτι σε σπίτι, πόλη σε πόλη, στόμα σε στόμα. Και μαθαίνουνε όλοι πως όλους τους ξένους μου τους θυμάμαι ακόμα. Τους έχω μέσα στην καρδιά μου, είναι αυτοί που ζουν μακριά μου. Προσέχουνε η θρησκεία μου, τους νιώθω σαν να είναι κοντά μου. Μετά από όλα αυτά που συνέβησαν βγάζω το μήνυμα επάνω διαβάζω. Το μήνυμα πάλι και καταλαβαίνω, οι ξένοι ποτέ δεν ξεχάστηκαν. Διπλώνω ξανά το χαρτάκι, το αφήνω στην άκρη, δεν ξαναδιαβάζω. Γιατί τώρα γνωρίζω το τι έχει συμβεί και γνωρίζω γιατί δεν απάντησαν. Οι δικοί